Οι ήρωες της Επανάστασης του 1821. Ονομάζομαι Αθανάσιος Διάκος. Γεννήθηκα στις 4 Ιανουαρίου 1788 και ήμουν Έλληνας οπλαρχηγός εκ των πρωταγωνιστών ηρώων του πρώτου έτους της Ελληνικής Επανάστασης του 1821, όπου ο ίδιος έδρασα στη στερεά Ελλάδα. Πέθανα στις 24 Απριλίου 1821 στη Λαμία. Είμαι η Μαντώ Μαυρογένους και γεννήθηκα στην Τεργέστη το 1796. Πέθανα στην Πάρο το 1840, σε ηλικία 44 ετών. Ήμουν Ελληνίδα πολεμίστρια της Ελληνικής Επανάστασης του 1821, με καταγωγή από τη Μύκονο. Ονομάζομαι Αλέξανδρος Υψηλάντης. Γεννήθηκα στην Κωνσταντινούπολη το 1792 και ήμουν γιος του ηγεμόν της Μολδοβλαχίας. Το σώμα μου βρίσκεται θαμμένο από το 1964, στην Αθήνα. Είμαι ο Δημήτρης Παπανικολής. Γεννήθηκα στα Ψαρά το 1790 και πέθανα το 1855. Από πολύ μικρή ηλικία μπήκα στο ναυτικό επάγγελμα. Όταν ξέσπασε η Ελληνική Επανάσταση, πλοιάρχησα για πρώτη φορά στα 19 μου χρόνια. Είμαι ο Παπαφλέσσας. Γεννήθηκα το 1788 στη Μεσσηνία και πέθανα στις 20 Μαΐου του 1825, σε ηλικία 37 ετών. Πολέμησα στη μάχη στο Μανιάκι και στα Δερβενάκια. Το πραγματικό μου όνομα ήταν Γρηγόριος Δικαίος. Είμαι ο Γεωργάκης Ολύμπιος και γεννήθηκα στις 4 Μαρτίου του 1772 στον Όλυμπο. Πολέμησα στο πλάι του Αλέξανδρου Υψηλάντη, στις παραδουνάβιες ηγεμονίες. Σκοτώθηκα στην πολιορκία της Μονής Σέκου, όταν ανατείναξα την πυρητιδαποθήκη για να μην πέσουμε στα χέρια των Τούρκων. Είμαι ο Αλέξανδρος Υψηλάντης. Γεννήθηκα στην Κωνσταντινούπολη το 1793 και πέθανα το 1832. Από τον Οκτώβριο του 1820 και ως την έναρξη της Επανάστασης, υπηρετούσα ως στρατιωτικός στο Κίεβο. Ονομάζομαι Γεώργιος Κουντουριώτης. Γεννήθηκα στην Ύδρα το 1782. Πολέμησα για την απελευθέρωση της Ελλάδας και συμμετείχα και στις 3 πρώτες εθνοσυνελεύσεις της Ελλάδος. Είμαι ο Ρήγας Βελεστινλής, γνωστός ως Ρήγας Φεραίος. Γεννήθηκα το 1757 στη Μαγνησία και πέθανα στις 24 Ιουνίου του 1798 στο Βελιγράδι. Ήμουν γνωστός συγγραφέας και ένα από τα πιο γνωστά μου έργα ήταν το επαναστατικό άσθμα «Ο Θούριος». Με λένε Ανδρέα Βόκο, γνωστός ως Ανδρέας Μιαούλης. Γεννήθηκε το 1769 στην Ύδρα και πέθανα το 1835. Ήμουν από τους βασικούς ήρωες της Επανάστασης του 1821. Πολέμησα σε αρκετές ναυμαχίες, ενώ είχα καθοριστικό ρόλο στον ανεφοδιασμό του Μεσολογγίου κατά την τελευταία του πολιορκία. Είμαι ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Γεννήθηκα το 1770 και πέθανα το 1843 στην Αθήνα. Ήμουν αρχιστράτηγος και ηγετική μορφή της Επανάστασης του 1821. Με αποκαλούσαν ο γέρος του Μοριά. Είμαι ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Γεννήθηκα το 1782 και πέθανα σε ηλικία 45 ετών στην Αθήνα το 1827. Αρχικά ήμουν κλέφτης και μετέπειτα έγινα σπουδαίος αρματολός και στρατηγός της Ελληνικής Επανάστασης του 1821. Έδρασα κυρίως στη στερεά Ελλάδα. Είμαι η Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα. Γεννήθηκα το 1771 και πέθανα το 1825. Πολέμησα ηρωικά στην Ελληνική Επανάσταση. Στα 2 πρώτα χρόνια της Επανάστασης ξόδεψα την περιουσία μου για τον ελληνικό στόλο. Είμαι ο Νικηταράς. Γεννήθηκα το 1787 και πέθανα το 1849. Το ολοκληρωμένο μου όνομα είναι Νικήτας Σταματελόπουλος. Ήμουν οπλαρχηγός και ηγετική μορφή της Ελληνικής Επανάστασης. Μου είχαν δώσει το ψευδόνυμο ο Τουρκοφάγος. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Κανάρης και γεννήθηκα το 1793, ενώ πέθανα το 1877. Ήμουν επαναστάτης της Ελληνικής Επανάστασης και σπουδαία μορφή στο ναυτικό αγώνα. Εκλέχθηκα μετά την απελευθέρωση, 5 φορές πρωθυπουργός της Ελλάδας. Είμαι ο παλαιόν πατρών Γερμανός. Γεννήθηκα το 1771 και πέθανα το 1826. Ήμουν ιεράρχης και μητροπολίτης των παλαιών πατρών και ένας εκ των πρωταγωνιστών ιεραρχών της Ελληνικής Επανάστασης. Είμαι ο Οδυσσέας Βερούσης, γνωστός ως Ανδρούτσος. Γεννήθηκα το 1790.
Στην αρχή πολεμούσα στο πλάι του Αλή Πασά, όμως στη συνέχεια αγωνίστηκα για την Επανάσταση. Κατηγορήθηκα για συνεργασία με τους Τούρκους και φυλακίστηκα στην Ακρόπολη το 1825, όπου και με δολοφόνησαν. Ονομάζομαι Μάρκος Μπότσαρης και γεννήθηκα στο Σούλι το 1790. Ήμουν Έλληνας οπλαρχηγός και αρχηγός των Σουλιωτών στην Ελληνική Επανάσταση. Μετά το θάνατό μου, το 1823, για τη συνεισφορά μου στον αγώνα, έλαβα τιμητικά το στρατιωτικό βαθμό του στρατηγού.